Κάτσε πάνω. Εδώ πονάει, αυτή είναι η πιο δύσκολη. Αυτό για την καρδιά. Η πιο δύσκολη. Η πιο δύσκολη. Αυτό για την καρδιά είναι. Βάλσαμε. Γιατί αποδεύουν τότε. Σας παρακαλώ πολύ κύριε, έχω προϋπηρεσία σε Αμερική, Γαλλία, Αγγλία, είμαι σίγουρος τα Κάνε το άλλο τώρα, παιδί. Αυτό. Με τα πόδια πίσω. Σας παρακαλώ πολύ όμως, μια ευκαιρία αν γίνεται, μια ευκαιρία ζητάω. Γιγαντάκι, κάνει και ένα σπαγκάδο. Το γράψω και αυτό. Και ένα σπαγκάκι. Ευχαριστώ, σας ακούω κύριε. Ορίστε. Έχουμε ένα θέατρο εδώ, έχουμε το άλλο θέατρο. Ένα θέατρο της Μαρακιάς εκεί και ένα θέατρο εδώ του άλλου. Βάλουμε και μια καρεκλιά. Να γράψω γι' αυτό. Να καταγράψω. Αυτός καλά πάει για δουλειά. Να κάνουμε τα χέρια του έτσι ρε. Είδα του δηλαδή γιατί αναλάβει θα κάνει πίεση. Ανάπλατα ρε. Τώρα είναι σε φόρμα. Κάνουμε και μια τέτοια, δεν θα το γράψω και αυτό. Αυτό δεν το έχω γράψει αυτό. Μόνο αυτό δεν το έχω γράψει. Μόνο αυτό. Μόνο αυτό λείπει. Χωρίς γυμναστική. Έλα. Κάνει κάτι να γράφω τώρα. Αλλά έγινες ώρα.